Ρουμάνος. Αυτό δεν τον έφαγα και πάνω, ρε. Τον πάνω, όχι το σακαρίδι. Ένα γεμιστήρα του χωρίς. Στο δέντρο πάνω εκεί. Από εκεί είχε φύγει. Ναι, τον είδα. Ναι. Δεν άκουσες που φώναξα Ρουμάνος? Αυτό, πάλι τον παιδί, κοίτα. Βγήκε τώρα. Βγήκε. Εντάξει, βγήκε. Τι είναι αυτή η ρίχα? Τελειώσε. Κερδίσαμε, τελευταίος ήταν. Τελώς, γεννώ. We'll be right back.
θα πάνε σε εκείνο που ανεβήκαμε και εμείς θα πάνε εκεί. Στο μικράκι θα πάνε. Ναι, πάμε χαμηλά. Εδώ, άμα κάτσουμε ένας εδώ, ένας εδώ και ένας εκεί, δεν περνάει τίποτα. Το πέτυχα. Το μαλάκα με το άλλο. Το φωτογράφο λέει είναι. Το φωτογράφο λέει είναι αριστερά. Τι το ξέρω ρε. Με σημαδεύει. Το μπούστι τον εφόμο, λίγο κεφαλάκι. Πω, γάζωμα πέφτει. Καιρός να αλλάξουμε θέση. Εδώ έχει τίποτα. Πού να μπεις εδώ μέσα. Στο σαγκαρίδι το πούσι αυτός είναι. Πρόλαβε, κρύφτηκε. Τον είδες. Μαλάκα, ομοβροντία έρχεται. Ρίχνει την καπέρα σου για να μην κατέβει κάτω. Με το που σταματήσει θα πάω από κάτω. Ωραία, πούστη. Είναι και ένας εκεί. Κάτσε να φέρε. Ένας εδώ παιδιά, γιατί μας έχουν δει. Να νομίζουν ότι είμαστε ακόμα. Κάτω από κάτω. Μαλάκα τρόμαξα. Έξω. Μαλάκα είσαι ρε. Γεννώ. Δεν σου παπροωθούμε. Μα έτσι ήταν. Έτσι ήταν. Πριν 2 δευτερόλεπτα να δεις τα φαγωθούμε τα κλίπη. Δεν έφαγε φίλια μοιρά. Ναι ρε, έφαρα το κι άλλο εσύ ρε.
πού είναι τώρα? Είναι από πίσω είναι. Sin's dead, baby.
Ποιος, εγώ ή εσύ?